Ένα τηλεκατευθυνόμενο ρομπότ κατάφερε να ανασύρει ένα κομμάτι ραδιενεργού υλικού από αντιδραστήρα του πυρηνικού σταθμού Φουκουσίμα Νταϊτσί της Ιαπωνίας, που επλήγει από τον φωνικό σεισμό και το τσουνάμι που ακολούθησε το 2011. Το Μάρτιο του 2011, ένας σεισμός 9 Ρίχτερ προκάλεσε ένα φωνικό τσουνάμι, το οποίο με τη σειρά του οδήγησε στην πυρηνική καταστροφή στη Φουκουσίμα. Το τσουνάμι προκάλεσε κατάρρευση επίπεδου 7 σε 3 αντιδραστήρες στον πυρηνικό σταθμό Φουκουσίμα Νταϊτσί. Οι μονάδες του σταθμού έμειναν χωρίς ηλεκτρική ενέργεια, με αποτέλεσμα να μείνει χωρίς ψήξη η καρδιά του αντιδραστήρα και να λιώσει. Η συσσόρευση θερμότητας προκάλεσε την παραγωγή αερίου υδρογόνου. Το αέριο συσσωρεύτηκε μέσα στις δομές συγκράτησης του αντιδραστήρα και τελικά έγινε έκρηξη. Την επόμενη ημέρα του σεισμού σημειώθηκε η πρώτη έκρηξη στον αντιδραστήρα 1. Έπειτα σημειώθηκαν εκρήξεις και σε άλλους αντιδραστήρες. Ακολούθησε μεγάλη έκκληση ραδιενέργειας στο περιβάλλον και σημαντική ραδιολογική ύπανση. Η περιοχή κηρύχθηκε σε κατάσταση ανάγκης και διατάχθηκε η εκένωση των κατοικιών σε ακτίνα αρκετών χιλιόμετρων. 13 χρόνια μετά, ερευνητές χρησιμοποίησαν ένα ειδικά κατασκευασμένο ρομπότ για να συλλέξουν ένα μικροσκοπικό κομμάτι ραδιενεργού υλικού από έναν από τους 3 κατεστραμμένους αντιδραστήρες του εργοστασίου. Είναι η πρώτη φορά που επιτυγχάνεται κάτι τέτοιο, παρά το ότι έχουν πραγματοποιηθεί αρκετές ρομποτικές εργασίες όλα αυτά τα χρόνια. Η Tokyo Electric Power Company Holdings είπε ότι το δείγμα συλλέχθηκε από την επιφάνεια ενός λόφου λιωμένων υπολειμμάτων, που βρίσκεται στον πυθμένα του αντιδραστήρα μονάδα 2. Το ρομπότ Telesco, με τις μπροστινές του λαβίδες να κρατούν το δείγμα, επέστρεψε σε ένα κλειστό μέρος για ασφαλή αποθήκευση. Αλλά η αποστολή δεν έχει ολοκληρωθεί. Πρέπει πρώτα να επιβεβαιωθεί ότι η ραδιενέργεια του δείγματος βρίσκεται σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο. Το δείγμα ζυγίζει περίπου 3 γραμμάρια. Εάν η ραδιενέργεια υπερβεί το όριο ασφαλείας, τότε το ρομπότ πρέπει να επιστρέψει για να βρει άλλο κομμάτι υλικού. Η αποστολή ξεκίνησε το Σεπτέμβριο και πρόκειται να διαρκέσει 2 εβδομάδες, αλλά χρειάστηκε να ανασταλεί 2 φορές, λόγω κάποιων διαδικαστικών και τεχνικών προβλημάτων. Ο επικεφαλής του εργοστασίου είπε ότι μόνο το μικροσκοπικό δείγμα μπορεί να παρέχει κρίσιμα δεδομένα για να βοηθήσει στο σχεδιασμό μιας στρατηγικής παροπλισμού που αναμένεται να διαρκέσει αρκετές δεκαετίες. Το πυρηνικό ατύχημα στη Φουκουσίμα της Ιαπωνίας είναι ένα από τα μεγαλύτερα ατυχήματα που έχουν συμβεί μετά το ατύχημα του Τσερνόμπιλ το 1986